Καλημέρα. Ευχαριστώ, Μαρία μου, που είσαι μαζί μας και δεχτήκες να κάνεις την τη συνέντευξη. Πρώτα θα ήθελα να σε ρωτήσω αν είναι εντάξει να βιντεογραφηθεί η συγκεκριμένη συνέντευξη και να χρησιμοποιηθεί το βίντεο στις ανάγκες του project. Ναι, φυσικά. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε ε, με πώς ξεκίνησες το μουσικό σου ταξίδι, τι όργανα παίζεις. Για να ασχοληθούμε με τη μουσική ξεκίνησα όταν ήμουν 6 χρονών. Μμμ. Ε, Ξεκίνησα πιάνο, αλλά στην πορεία ήθελα να μελετήσω και να γνωρίσω τις λειτουργίες άλλων οργάνων. Και έτσι έκανα μαθήματα κιθάρας, μπουζουκιού, τσέμπαλου, φωνητικής και μαντολίν. Wow, οκ. Ε, έχεις, ενώ είχες σπουδάσει κάποιο από τα όργανα τα συγκεκριμένα ή σπουδάσεις Ναι, σύνθεση. ναι. Σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Πιάνο και τσέμπαλο και τα άλλα έκανα με διάφορους δασκάλους κατά καιρούς. Μμμ. Πάει συνεχίζεις. Ναι, Οκ. Εμ, Πότε ήταν η πρώτη σου επαφή με τη σύνθεση, ποιος ήταν ο πρώτος καθηγητής ίσως που θυμάσαι ναι. της σύνθεσης. Από μικρή μου άρεσε να πειραματίζω με τον ήχο και να δημιουργώ μουσική. Βασικά μου άρεσαν οι διαφωνίες ουσιαστικά. Ε, Πρώτος μου δάσκαλος ήταν στο Πανεπιστήμιο ο Βρετανός Αλαμπούλαρτ. Οκ. Ναι. Εμ, Τι σε όθησε να γίνεις συνθέτρια ε, γενικότερα και πότε νομίζεις έγινε τούτη η αλλαγή μέσα σου, η Ναι. αντίθετη πάντα. Ναι, πάντα ήθελα να γίνω μουσικός. Οκ. Ναι, η σύνθεση προέκυψε στην πορεία, ε, λόγω της περιέργειας μου να αποτυπώσω μουσικά εικόνες και συναισθήματα. Τούτο που με έκαμε να ασχοληθώ περισσότερο με σύνθεση Ναι, νομίζω, και να πειραματιστώ με τούτον το υλικό, των ήχων, το ιδιαίτερο υλικό των ήχων. νομίζω παραπάνω μας έτσι ξεκινούμε. Δηλαδή, ξεκινάς με κάποιο όργανο και μετά λες, «Α, θέλω να μπορώ να τα αποτυπώσω τα πράγματα που σκέφτομαι». Οκ. Ναι, Ε, τούτον είναι. Είχες κάποια συνθέτρια, γυναίκα συνθέτρια που σαν πρότυπο σου ή που ε, να, να εμπνεύστηκες μέσα από εκείνη. Ναι, η πρώτη συνθέτρια που μου κίνησε το ενδιαφέρον ήταν η Κάθιν Περπέρια, η οποία ήταν μέτσο σοπράνο βασικά και μετά συνθέτρια. Ε, Στο έργο της Τρίψωτη 1966 αξιοποίησε τη φωνητική της τεχνική βασικά, χρησιμοποιώντας ήχους από κόμιξ, ε, τη λεγόμενη ονοματοποιία, όπου βασικά η διαδικασία δημιουργίας μιας λέξης που μιμείται φωνητικά τον ήχο που περιγράφει. Και αυτό μου εκκίνησε το ενδιαφέρον, ξεκίνησα να το μελετώ, προσπαθώ να το εφαρμόζω μέσα στα έργα. Οκ. Και κάποιος άντρας συνθέτης. Ναι, άντρες συνθέτες είναι ο Μπαχ, αγαπημένος συνθέτης, ο Μπέριο και ο Χατζηδάκης. εμ, Πώς θα χαρακτήριζες το δικό σου compositional style, Περιγραφικό. περιγραφικό. Βλέπω εικόνες, εμπνέομαι περισσότερο ζωντανεύοντας εικόνες, σαν να έχω έναν σκηνοθέτη να με καθοδηγεί. Okay. Θα έλεγες ότι έχεις κάποια συγκεκριμένη τεχνική την οποία να ακολουθάς για να γράψεις έναν κομμάτι ή ε, ας πούμε έχεις μια διαφορετική φορμούλα κάθε φορά. Ε, Κινούμε πάνω στις ίδιες γραμμές περίπου. Okay. Ε,
Δυτικό τρόπος ο τρόπος σκέψης μου, αλλά χρησιμοποιώ αρκετά σύγχρονα στοιχεία. Οκ, οκ. Έχεις κάποια συγκεκριμένη προτίμηση σε όργανα όταν γράφεις? Ε, Φωνή Φωνή. της φωνής. Μου Οκ. αρέσει να πειραματίζομαι με τη φωνή. Οκ. Για ποια όργανα έχεις γράψει μέχρι τώρα? Έχω γράψει για αρκετά όργανα. Οκ. Εμ, οκ. Να σε ρωτήσω ποιοι παίζουν τα κομμάτια σου γενικότερα. Μμ. Έχεις γράψει, ας πούμε, για ερασιτέχνες, για επαγγελματίες? Ως μουσικοπαιδαγωγός εδώ και πάρα πολλά χρόνια είχα την ευτυχία να ερμηνεύσουν τη μουσική μου οι ίδιοι μαθητές μου. Μμμ. Βασικά οι ερμηνευτές, οι κύριοι ερμηνευτές, παίχτες των έργων μου υπήρξαν μαθητές μου. Έχω γράψει μουσική για σχολικό θέατρο και κατά καιρούς έγραψα μουσική ανάλογα με το τι μαθητές, ερμηνευτές, παίχτες είχαν μπροστά μου, τι μουσικά όργανα έπαιζαν τα παιδιά αυτά. Και πολλές φορές ως δημιουργός, εγώ και οι μαθητές μου ως ερμηνευτές, είχαμε την αλληλεπίδραση μεταξύ μας και εμβαθύναμε στο να αναζητήσουμε περισσότερους τρόπους εκφράσης, ερμηνείας και δημιουργίας και τούτον επηρέασε αρκετά από τα έργα μου. Ε, Πάρα πολλά παιδιά από τούτα σήμερα είναι επαγγελματίες μουσικοί. Μεγάλη χαρά νομίζω για ένα μουσικό να βλέπει ότι ακολουθούν το ίδιο μονοπάτι οι μαθητές του. Είναι Αφού κυρίως είναι οι μαθητές που εκτελούν τα έργα σου, τι θα ήθελες να δεις μέσα από την παρουσίαση των κομμάτιων τους, πώς θα ήθελες να το εκτελέσουν, ποια δεδομένα ίσως? ακριβώς λόγω του ότι δεν είναι επαγγελματίες, έχουν την αφότητα, Μμμ. το ήθος που πρέπει να έχει κάποιος ερμηνευτής για να προσεγγίσει το έργο οποιοδήποτε συθέτει. Και είναι τούτον πραγματικά που με συγκινεί. Η Ναι. αγνότητα στο παίξιμο Μμμ. των παιδιών. Εμ, Ή πιστεύεις χρειάζεται κάποιος ε, για να πετύχει στον τομέα της σύνθεσης, είτε σε χαρακτήρα είτε επαγγελματικά? Πρέπει να είναι πολύ καλός γνώστης του αντικειμένου της μουσικής σε όλα τα επίπεδα. Μμμ. Να έχει φαντασία, έμπνευση, αφοσίωση, του τον εξυπακούει πάρα πολλές ώρες μελέτης. Και επίσης να έχει την ικανότητα συνεργασίας και ομαδικής εργασίας. Ε, Σίγουρα σημαντικό να έχει την ομαδικότητα. Φυσικά. Ναι. Έτσι τώρα σε μια διαφορετική πλευρά ερωτήσεων, πιστεύεις ότι στην Κύπρο αντιμετωπίζουν οι γυναίκες συνθέτριες κάποια προβλήματα ή στο εξωτερικό είναι διαφορετικό από την Κύπρο? Δεν έχει να κάνει με φύλλο. Πιστεύω ότι έχει να κάνει με τις με τις ευκαιρίες που δίνονται στο οποιοδήποτε συθέτη, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, και πώς αυτός τις αξιοποιεί. Okay. Εντάξει, στην Κύπρο δεν έχουμε πολλές ευκαιρίες, η αλήθεια είναι, γιατί είμαστε μικρό νησί. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια για να αναδειχθεί έργο νέων μουσικών. Αλλά δεν πάβει από το να είμαστε ένα μικρό νησί και οι ευκαιρίες είναι πιο λίγες. Ναι. Άρα έχει να κάνει περισσότερο με ευκαιρίες παρά με ισότητα. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Ναι. Μμμ. Οκ. Ποια είναι η μεγαλύτερη σου εμπειρία μέχρι σήμερα ως συνθέτης, ή αν υπάρχει και κάποια συγκεκριμένη παρουσίαση, κάποια εκτέλεση που θα ήθελες να αναφερθείς? Εμ,
Μοναδική εμπειρία ήταν όταν καλέστηκα να μελοποιήσω για μια σχολική παράσταση πάλι επίσης ε, τον Πλούτον του Αριστοφάνη για ένα διαγωνισμό σχολικού θεάτρου. Είχα γράψει αρκετά κομμάτια τότε και τα ερμήνευσαν τα παιδιά ζωντανά, τραγουδήσαν χωρικά κλπ. Ήταν γύρω στη μισή ώρα μουσική, με άπειρες πρόβες. Φαντάζομαι. Ε, ναι, έγραψα αρκετά η μουσική για σχολικά θέατρα, αλλά ήταν πολλά μοναδική, Μμμ. γιατί είχαμε κερδίσει επίσης και το πρώτο Παγκύπριο βραβείο Συγχαρητήρια. και μας είχαν καλέσει να παίξουμε την παράσταση, να κάνουμε την έναρξη του εφηβικού φεστιβάλ στην Επίδαυρο. Δυστυχώς όμως για κάποιους λειτουργικούς λόγους δεν πήγαμε, αλλά ήταν κάτι μοναδικό τότε αυτή η εμπειρία. Οκ. Εμ, ποιος, για σένα προσωπικά, ποιος νομίζεις θα είναι ο κοντινός σου ή πιο μακρινός μελλοντικά στόχος σου, είτε ως συνθέτης είτε ως εκπαιδευτικός. Ναι. Εμ, ως συνθέτης θα ήθελα πάρα πολύ να ολοκληρώσω μια συλλογή, να γράψω κάποια τραγούδια, ε, μελοποίηση κάποιου ιδιαίτερου ποιητή Κυπρίου που τυχαίνει να είναι φίλος μου του Γιώργου του Καλοζώη, που είναι έτσι πάρα πολύ ιδιαίτερος ποιητής. Μπορώ να τον αποκαλέσω εξπρεσιονιστή Μμμ. και μια πρόκληση για μένα. Έχω ήδη κάνει κάποια ε, τραγούδια. Το έναν επέχτηκε και στη δική σας παράσταση στο Μέγαρο. Μμμ. Τούτον είναι ένα πρώτος μου στόχος. Επίσης, θα ήθελα πάρα πολλά να πειραματιστώ περισσότερο με την ηλεκτρονική μουσική. Μμμ. Είναι ένας από τους στόχους που έβαλα. Ναι. Και μια τελευταία ερώτηση. Ποιος πιστεύεις γενικά ότι είναι ο ρόλος ενός συνθέτη στη σημερινή κοινωνία? Εμ, ως συνθέτρια, αλλά κυρίως ως μουσικοπαιδαγωγός, με απασχολεί πάρα πολύ πώς η μουσική επηρεάζει και διαμορφώνει την κοινωνία και τις επόμενες γενιές. Εμ, θεωρώ ότι η μουσική είναι ως ένα πολύ δυνατό μέσο διαπλάσης ήθους και χαρακτήρα των παιδιών. Όπως λέω και στους μαθητές μου, στα βρέφη δίνουμε κουδουνίστρες για να παραμείνουν ήσυχα. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει όταν οι νέοι ασχολούνται με τη μουσική. Ε, δεν κινδυνεύουν να εμπλακούν σε ενδεχομένως επιβλαβείς δραστηριότητες. Και ιδιαίτερα σήμερα πρέπει να δοθεί περισσότερη έμφαση στην αναγκαιότητα της μουσικής αγωγής και αυτό είναι που προσπαθώ να δώσω και μέσα από την παιδαγωγική και τη συνθετική μου ιδιότητα. Μμ. Ναι. Μακάρι όλοι να μπορούσαν να παίζαν έναν όργανο, δηλαδή που το... Πραγματικά όμως τα τελευταία χρόνια ως εκπαιδευτικός βλέπω ότι μειώνεται ο αριθμός των παιδιών Μμ. που ασχολούνται με τη μουσική. Είναι λυπηρό, αλλά ναι, είναι πραγματικότητα. Άρα που τα πρώτα χρόνια που ήσουν στην εκπαίδευση έβλεπες Ναι. να υπήρχαν Πάρα παιδιά. πολλά παιδιά ασχολούνταν με τη μουσική, ενώ τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά τον κορονοϊό, μειώθηκε αρκετά ο αριθμός των παιδιών που ασχολούνται με τη μουσική. Ναι, Που λυπηρό. κάνουν ένα μουσικό όργανο. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το θέμα του ελεύθερου χρόνου, Μμ. που είναι πιο απαιτητικό το σχολείο σήμερα, ίσως η οικονομική κατάσταση. Ναι. Μ, Μμ. Αυτό. Ε, Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συγκεκριμένη συνέντευξη. Εγώ Ε, ευχαριστώ και να ευχαριστήσουμε επίσης ε, και όλους όσους πήραν την πρωτοβουλία να κάνουν αυτήν τη δράση και να αναδείξουν, να προβάλλουν το έργο γυναικών συνθετριών. Ήταν μια πάρα πολύ αξιόλογη προσπάθεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και ανυπομονώ να σε δω και κοντά. Και εγώ, και εγώ. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ.